Εκεί που αράζαμε λοιπόν, πιάσαμε λίγο τη συζήτηση για τα παλιά μας μηχανάκια. Οπότε αποφασίσαμε αυτό να είναι και το θέμα του σημερινού μας βίντεο. Γεια σας φίλοι μου, Motoblog.gr εδώ. Όπως θα έχετε ήδη δει όσοι μας ακολουθείτε στο Instagram, οι Motoblog βρίσκονται για διακοπές στην Κέρκυρα. Αλλά αυτό εννοείται δεν σημαίνει ότι δεν θα βγει το καθιερωμένο μας εβδομαδιαίο βιντεάκι. Τώρα όσοι δεν μας ακολουθείτε στο Instagram, είναι ευκαιρία να μπείτε στο Instagram μας και να μας ακολουθήσετε. Εκεί που αράζαμε λοιπόν, πιάσαμε λίγο τη συζήτηση για τα παλιά μας μηχανάκια. Οπότε αποφασίσαμε αυτό να είναι και το θέμα του σημερινού μας βίντεο. Πριν ξεκινήσουμε όμως, μην ξεχνάτε να κάνετε like και εγγραφή για να βοηθάτε το κανάλι μας. Και αν σας αρέσουν τα βιντεάκια μας, στείλτε τα και σε ένα φίλο σας για να μεγαλώνει σιγά σιγά η παρέα μας. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν το καλοκαίρι του 2012, όταν οι Motoblog πήραν το πρώτο τους μηχανάκι, το οποίο ήταν ένα 50 Daytona Sprinter μαύρου χρώματος. Πολύ τίμιο μηχανάκι μπορώ να πω, δεδομένων των δυνατοτήτων του, το οποίο πάλευε να ανταπεξέλθει σε δικάβαλα, ανηφόρες και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Λοιπόν, μιας και είμαστε εδώ, πάμε να σας δείξω μία και την παραλία. Και όπως έλεγα λοιπόν, πάλευε το καημένο να ανταπεξέλθει σε δικάβαλα, σε ανηφόρες. Και η αλήθεια είναι ότι τα κατάφερνε για κάπου 5 χρόνια και 15.000 χιλιόμετρα, μέχρι που τελικά βγήκε νοκάουτ μετά από ένα τρακάρισμα. Βέβαια εκείνη την περίοδο εμείς ήδη σκεφτόμασταν να το αναβαθμίσουμε και να κουμπώσουμε πάνω του τον 125 κινητήρα. Εφόσον λοιπόν μείναμε χωρίς μηχανάκι, αποφασίσαμε να πάμε για το δίπλωμα Α2 και ξεκινήσαμε να ψάχνουμε για το επόμενο. Η αλήθεια είναι ότι θέλαμε κάτι πιο μεγάλο και πιο δυνατό, αλλά τα οικονομικά δεν μας το επέτρεπαν. Οπότε καταλήξαμε στη σίγουρη λύση ενός Daytona Sprinter 125 μαύρου χρώματος. Παραλία Αγίου Σπυρίδωνα. Ορίστε, στα καλύτερα σας φέρνω. Όπως έλεγα λοιπόν, καταλήξαμε έτσι στο Daytona Sprinter 125, το οποίο βέβαια μπορώ να πω πως δεν ξεκίνησε τη σταδιοδρομία του με τους καλύτερους ιονούς, αφού μόλις 2 εβδομάδες αφού το πήραμε, είχαμε ήδη το πρώτο μας μικρό ατύχημα, στο οποίο βέβαια ευτυχώς θρηνήσαμε μόνο πλαστικά, τα οποία εννοείται ότι φτιάξαμε σχεδόν αμέσως. Γιατί όπως και να το κάνουμε ρε παιδιά, όταν έχεις ένα μηχανάκι που είναι κουτά καινούριο, δεν αντέχεις να το βλέπεις με σπασμένα πλαστικά. Τέλος πάντων, μετά από μερικούς μήνες και αφού η κοινοχρησία έχει και αυτή τις δυσκολίες της, πήραμε την απόφαση να πάρουμε και ένα δεύτερο μηχανάκι, πάλι παπί εννοείται λόγω budget. Μόνο που αυτή τη φορά είπαμε να ξεφύγουμε από την Daytona και πήγαμε στο SimMagic 125 SR, το οποίο μας φαινόταν λίγο πιο όμορφο, πιο ποιοτικό γενικά σαν κατασκευή, και είχε ένα επιπλέον bonus ότι είχε έναν εξτρά αποθηκευτικό χώρο κάτω από τη σέλα, ο οποίος μπορώ να πω πως τελικά αποδείχθηκε πάρα πολύ χρήσιμος, γιατί ήταν κυριολεκτικά στο τέλειο μέγεθος για να χωράει από κάτω το θερμός μου με τον καφέ και τα γάντια μου κάθε πρωί που πήγαινα στη δουλειά. Μετά από αυτό και κάπου 1 χρόνο αργότερα, αφού είχαμε μαζέψει κάποια χρήματα, είχε έρθει η ώρα να αποχωριστούμε το ένα από τα δύο παπιά και να πάμε σε κάτι μεγαλύτερο και λίγο πιο άνετο. Η επιλογή αυτή τη φορά ήταν το SimCity Gomez 300i, το οποίο βλέπετε ακόμα και σήμερα στα βιντεάκια μας. Παρότι ήμασταν απολύτως ικανοποιημένοι και από τα δύο παπιά, αποφασίσαμε να δώσουμε το Sprinter γιατί είχε φορτωθεί με κάποια χιλιόμετρα παραπάνω λόγω delivery, κάπου στα 17.000 αν θυμάμαι καλά, και γενικότερα το Magic μας είχε δικαιώσει σαν επιλογή και όντως μας είχε φανεί πιο ποιοτικό και με λίγο καλύτερη οδηγική συμπεριφορά. Τελικά σε βάθος χρόνου το Magic όντως αποδείχθηκε σκυλί, αλλά η αλήθεια είναι ότι όταν κάνεις καθημερινά γύρω στα 50 χιλιόμετρα στην εθνική, είναι γεγονός ότι το παπάκι δεν είναι η βέλτιστη επιλογή. Οπότε είχαμε αποφασίσει ότι πρέπει να γίνει και εκεί μια αναβάθμιση. Έτσι μετά από περίπου άλλον 1,5 χρόνο και αφού μαζεύτηκαν κάποια λεφτά ακόμα, ήρθε η ώρα να απολυθεί και το Magic και τη θέση του στη συλλογή μας πήρε η Yamaha Tracer 700,
η οποία μας συντροφεύει και στο σημερινό μας βίντεο στην Κέρκυρα, όπου θα ανεβάσουμε κάποια στιγμή και πλανάκια από το ταξίδι μας. Έτσι λοιπόν φτάνουμε στο σήμερα, όπου έχουμε την τύχη να ανοίγουμε τον γκαράζ μας και να βλέπουμε δίπλα-δίπλα το SimCityCom και τη Yamaha Tracer 700. Αυτά ήταν τα μηχανάκια μας μέχρι στιγμής, φίλοι μου. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, κάντε like και εγγραφή, όπως είπαμε και στην αρχή, ξέρετε εσείς. Πατήστε στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε. Και γράψτε μας από κάτω στα σχόλια τι μηχανάκια έχουν περάσει μέχρι στιγμής από τα δικά σας χέρια.